Δώσε μου το χέρι σου, γλυκιά μου Αλίκη. Το ταξίδι της αυτογνωσίας έχει αρχίσει. You speak of the language that I don't know, yet I can't really understand everything you say. Is this a dream or this is a show? Maybe it's our time to go. Ένα πράγμα θα σου πω. Δεν πρέπει να με φοβάσαι. Ήρθε η ώρα του κούνελου. Και να σε, τολμηρή και άφοβη, γιατί τώρα ήρθε η ώρα από το λίθαργο της θλιβερής ζωής σου να ξυπνήσεις. Τα πάθη και τις επιθυμίες σου να αντικρίσεις. Και ένα πράγμα θα σου υποσχεθώ. Ως το τέλος της βραδιάς ετούτης, την Αλίκη που ήξερες θα την ξεχάσεις. Γιατί πράγματι το ταξίδι στην αυτογνωσία συνοδεύεται από πόνο πολύ και εμπόδια και πρέπει να βάλεις φτερά στα πόδια, γιατί πολλοί οι κίνδυνοι που παραμονεύουν μέσα στο εικονικό δάσος αυτό μας δεσμεύουν. Βλέπεις, υπάρχει το χρονικό όριο της μίας ημέρας. One more day, but I cannot stay here during the night. It is dangerous, but also looks sacred. Reminds me of darkness and I feel naked. Μην ανησυχείς, γλυκιά μου Αλίκη. Ο κούνελος είναι εδώ για να σε προστατεύσει. Στη χώρα των θαυμάτων αλήθεια είσαι, όπου κούνελοι και άλλα ζώα αρμονικά συζούνε. Απίθανο δεν είναι που ομιλούνε. Όσο οι άνθρωποι πιστεύουν ανώτεροι πως ζούνε, τόσο τα ζώα αποδεικνύουνε πόσο καλύτερα περνούνε. I feel like I am in different dimension. I want new experience away from any tension. Violence and affection, the two opposite indeed. They come into harmony and create some mystic. A first known feeling to a couple in vain that will blossom and release or end up in pain. But yes, Mr. Rabbit, I will take your hand and hopefully you will guide me to truthful land. Because maturity I seek through all this adventure. A risky task, but well done, virtue. Κοίταξε μπροστά, γλυκιά μου Αλίκη. Μια μεγάλη σπηλιά τώρα μας ανήκει. Είναι ότι πρέπει για μας μια καλή λύση. Του κούνελου τούτου τα ποδάρια τα έχουν φτύσει. What if it is dangerous to enter? Can you think any other solution that is better? Κάθε εμπόδιο για καλό. Σκέψου την πιθανή εμπειρία σου από αυτό. Μη φοβηθείς, μη λιγοψυχήσεις. Μόνο τον υδρότα σου θα χύσεις. What is it? Where are we?
Is anybody here? Μη φοβάσαι, γλυκιά μου Αλίκη. Σε αυτό το μέρος θα ολοκληρωθείς. Την αυτογνωσία και ορίμανση θα βρεις. Χαλάρωσε λοιπόν και κοίτα. Ο χορός των ομοιωμάτων όπου να είναι αρχίζει. Και όπως θα δεις θα σε ζαλίσει. Όλα τα όμορφα πράγματα όμως τελειώνουν. Έτσι και οι φρουροί του βασιλιά καταστρώνουν. Το πως τον όμορφο χορό αυτόν θα σταματήσουν. Πριν η Αλίκη μας κατανοήσει τη δική της αλήθεια της ζωής. Αυτήν που πάντα ονειρευόταν. But no one can stop me from dreaming or dancing. Oh, the freedom is so enticing. But don't worry, Mr. Rabbit. If the king's card tries to stop me, I have a secret playing card up my sleeve. The one that man cannot leave. I have seen in my dreams this dangerous card. For sure it is Mr. Playing Card. So now I am ready for dance to begin. A magnificent sun to be within. Ας αρχίσει λοιπόν των ομοιωμάτων ο χορός, χωρίς ενδιασμούς και χωρίς αναστολές. Και σου υπόσχομαι ότι έπειτα από την παράσταση ετούτη μια αρχικαινούρια θα σου φέρει πλούτη. Στην καρδιά και στο μυαλό υπερνικώντας το κενό της ψυχής σου το απόραντο που σε βασανίζει χρόνια. Where are you, Mr. Rabbit? Where are you? Why did you leave me alone here? Please tell me, how I gonna change my life? I hate my life. I want to escape. I just cannot escape. I want to stay here in Psulaland forever. Now I understand what I mean. Lost indeed, the clearest form of love. Now snow boundaries and no compromises, and only exist when both the loved ones wish for it. I just cannot escape. Cannot escape. Of course, you are sleeping again. If you only know what happened to me tonight. Anyway, you don't care if I told you. You only care about yourself. I hate you. I just hate you.